Καλησπέρα και από μένα. Έχετε παρατηρήσει ότι σε κάθε δικαστική απόφαση γράφει επωνόματι του ελληνικού λαού. Όλες οι αποφάσεις που βγαίνουν από τους δικαστές βγαίνουν επωνόματι μας. Η λειτουργία του κράτους είναι επωνόματι μας. Η Βουλή λειτουργεί επωνόματι μας. Επωνόματι μας λειτουργεί όλο το κράτος, υποτίθεται. Αλλά επωνόματι μας ψηφίζονται νόμοι οι οποίοι ουσιαστικά σήμερα μας γενοκτονούν. Για σκεφτείτε ξαφνικά η Ελλάδα μέσα σε λίγα χρόνια να έχει τουλάχιστον 20.000 αυτόχειρες, να έχει περίπου 3 εκατομμύρια ανέργους και συνέχεια να περικόπτεται η ζωή των Ελλήνων. Ζούμε μια γενοκτονία τεράστια. Η Στατιστική Εθνική Υπηρεσία λέει ότι σε 2 γενναίες δεν θα υπάρχουν στην Ελλάδα Έλληνες. Και ζούμε στο κράτος μας. Το θέμα είναι ότι αν κοιταχτούμε στο καθρέφτη θα καταλάβουμε ότι μια τεράστια ευθύνη την έχουμε ο καθένας από εμάς. Γιατί εμείς είμαστε αυτοί που νομοποιούμε αυτό το κατεστημένο, το πολιτικό, το προδοτικό, το ανθελληνικό. Εμείς τους ψηφίζουμε, τους φέρνουμε στη Βουλή και υφιστάμεθα τις συνέπειες αυτής της πράξης μας. Και κάθε μέρα βλέπουμε ότι χειροτερεύει η κατάσταση στη χώρα μας. Κάθε μέρα βλέπουμε ότι είναι αυτοί εναντίον μας. Είναι ένα πολιτικό κατεστημένο το οποίο έχει δημιουργήσει ένα εχθρικό περιβάλλον το οποίο είναι εναντίον μας. Και ξέρουμε πολύ καλά τώρα πια ότι σαν κυρίαρχοι Έλληνες πολίτες έχουμε τεράστια κεφάλαια. Και το ειρωνικό είναι ότι με τα κεφάλαια τα δικά μας μπορούν αυτοί που τα διαχειρίζονται να μας παίρνουν τη ζωή. Και έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που αν εμείς δεν ενεργήσουμε όλοι μαζί, δεν έχουμε κανένα μέλλον, δεν έχουμε καμία προοπτική. Αυτό το καθεστώς που ζούμε μας έχει στοχοποιήσει και έχει στοχοποιήσει τον αφανισμό μας. Πρέπει λοιπόν όλοι μαζί να καταλάβουμε ότι ο μονόδρομος που υπάρχει είναι να ενωθούμε και να πάρουμε τη ζωή στα χέρια μας. Αυτό έχουμε δημιουργήσει με τους τοπικούς οργανισμούς Ελληνοσυνέλευσης. Και αυτή η διαδικασία ουσιαστικά είναι αυτή που σκοτώνει το κτήνος, το πολιτικό, το οποίο έχει στοχοποιήσει τις ζωές μας. Γιατί παίρνουμε τη ζωή στα χέρια μας. Παίρνουμε την δύναμη εμείς στα χέρια μας. Γιατί δημοκρατία είναι αυτό ακριβώς το πράγμα. Είναι το κράτος, είναι η δύναμη των δημοτών. Το κράτος που υπάρχει τώρα ελέγχεται από κέντρα έξω από την Ελλάδα, τα οποία είναι ανθελληνικά. Και μας έχει στοχοποιήσει. Με το να πάρουμε εμείς τη δύναμη στα χέρια μας, σαν δημότες στον τόπο μας, μέσα από τους οργανισμούς που ιδρύουμε, ουσιαστικά φέρνουμε τη δημοκρατία. Γιατί αυτό σημαίνει δημοκρατία. Το κρατήν του Δήμου, το κρατήν των δημοτών, η δύναμη των δημοτών. Και έχουμε ιδρύσει και ιδρύονται συνέχεια καινούργιες τοπικές οργανώσεις, οργανισμοί, Ελληνοσυνέλευσης. Και πραγματικά αυτές οι τοπικές οργανώσεις δώσαν εντολή να ιδρυθεί ο φορέας του ελληνικού έθνους, ο φορέας Ελληνοσυνέλευσης ΕΣΥ. Και στις 4 Σεπτέμβρη καταθέσαμε τη διακήρυξή μας, η οποία είναι μια άκρως καταγγελτική για το κατεστημένο πολιτικό σύστημα διακήρυξη. Γιατί αποδεικνύουμε ότι αυτοί οι πολιτικοί ανήκουν σε κόμματα τα οποία ξεκινήσανε σαν συμμορίες οι οποίες είχαν ιδρυθεί από πράκτορες ξένων δυνάμεων. Και αυτές οι συμμορίες υπάρχουν μέχρι σήμερα. Και δεν διευθύνονται από εμάς τους Έλληνες, διευθύνονται από πράκτορες και σήμερα ξένων δυνάμεων. Και είναι εναντίον μας.
Αυτός λοιπόν ο φορέας, επειδή αποκηρύσει όλα τα κόμματα, ίδρυσε το όχημα, ίδρυσε πραγματικά τον τρόπο που μπορούμε εμείς να πάρουμε την Ελλάδα στα χέρια μας. Είναι καθαρή η προσδοκία μας. Αυτό που θέλουμε είναι την Ελλάδα να την πάρουμε εμείς οι Έλληνες στα χέρια μας. Πρέπει να την πάρουμε από αυτούς που κυβερνούν τώρα με τη δική μας ανοχή και να την πάρουμε εμείς στα χέρια μας. Γιατί έτσι μόνο μπορούμε να ρυθμίσουμε το μέλλον μας, τη ζωή μας, τη δική μας και των παιδιών μας και των επόμενων γενναιών που έρχονται. Είναι μεγάλη ευθύνη που έχουμε. Ζούμε πραγματικά ιστορικές ημέρες. Ζούμε ιστορικές ημέρες γιατί μας έχουν εκχωρήσει. Έχουν εκχωρήσει τα πάντα. Το Σύνταγμα που έχουν ψηφίσει οι ίδιοι, το έχουν καταπατήσει. Και το 4ο άρθρο και το 5ο άρθρο που λέει ότι ο καθένας δίνει ανάλογα με τις δυνάμεις του, συνεισφέρει στο κράτος. Όπως και το 15ο άρθρο και το 25ο άρθρο, όλα τα άρθρα τα έχουν καταργήσει. Και ουσιαστικά μας στέλνουν φτωχοποιημένους και νεκρούς. Πρέπει λοιπόν να αντιδράσουμε. Και ήρθε η ώρα να αντιδράσουμε. Και ήρθε η ώρα να πάρουμε πραγματικά τη ζωή στα χέρια μας. Και επειδή έχουμε την τεράστια δύναμη, έχουμε πραγματικά έναν τεράστιο πλούτο, ο οποίος είναι δικός μας. Και είναι δικός μας πέρα πάσης αμφιβολίας. Έχουμε δικαστικές αποφάσεις. Έχουμε την Βουλή η οποία πιστοποιεί ότι στα χέρια μας υπάρχουν τόσα πολλά χρήματα. Λέμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Έτσι λοιπόν χρησιμοποιούμε αυτή τη δύναμη που έχουμε και στέλνουμε σε όλους τους φορείς οι οποίοι εισπράττουν ένα εξώδικο, το οποίο ουσιαστικά είναι εντολή και εξουσιοδότηση, να πάνε στους λογαριασμούς που έχουμε και να εισπράξουν ό,τι λένε ότι χρωστάμε. Γιατί μας τα έχουν πάρει όλα. Και γιατί δεν υπάρχουν διαθέσιμα σε εμάς. Και αν υπάρχουν, τα κρατάμε εμείς για την επιβίωσή μας. Και τους λέμε, αν θέλετε εσείς τα χρήματα, αυτά που ζητάτε, πηγαίνετε στους λογαριασμούς και πάρτε τα. Και με αυτόν τον τρόπο δημιουργούμε συνθήκες τέλειας αποπληρωμής όλων των χρεών μας. Και στις εφορίες, και στα ασφαλιστικά ταμεία, και στις τράπεζες. Και επειδή έχει ξεκινήσει αυτή η διαδικασία πραγματικά, μας απαντάνε. Μας απαντάνε ψελίζοντας, μην ξέροντας τι πρέπει να μας πούνε. Γιατί αυτά που λέμε εμείς είναι πραγματικά, είναι αληθινά, είναι υπαρκτά. Και ξέρετε τι λένε, τι ψελίζουνε. Δεν τολμούν να πούνε ότι οι λογαριασμοί αυτοί δεν υπάρχουν. Αλλά λένε ότι η διαδικασία η οποία προτείνουμε δεν προβλέπεται. Που σημαίνει δεν θέλουν χρήματα, θέλουν διαδικασία. Γιατί αν θέλανε χρήματα μπορούσαν να πάνε να τα πάρουνε. Αποφασίσαμε λοιπόν να σταματήσουμε να τρέχουμε το θηρίο. Δεν ξαναπληρώνουμε τίποτα. Και τους δίνουμε εξιοδότηση να πάνε εκεί που έχουμε τους λογαριασμούς μας και να εισπράξουν. Και δεν είναι δικό μας θέμα να βρούμε εμείς τη διαδικασία. Να τη βρούνε μόνοι τους. Όπως βρίσκουν τη διαδικασία να μας ξεφτυλίσουν τη ζωή, να μας απαξιώνουν, να μας τα παίρνουν όλα. Τι ωραία βρίσκουν τις διαδικασίες, τι ωραία κόβουν τις συντάξεις, τους μισθούς, την ασφάλιση, τα πάντα. Εκεί βρίσκουν τη διαδικασία. Να βρούνε και τη διαδικασία αυτή λοιπόν να εισπράξουν. Είναι δικό τους το πρόβλημα, δεν είναι δικό μας. Και πραγματικά μέσα από αυτά όλα θέλουμε να καταλάβουν όλοι οι Έλληνες ότι σταμάτησε πια ο χρόνος να κυλάει για το πολιτικό κατεστημένο και έχει αρχίσει να κυλάει για μας τους Έλληνες. Γιατί εμείς είμαστε υποχρεωμένοι σήμερα να φυλάξουμε το γένος μας, να προστατεύσουμε το γένος μας. Γιατί σήμερα βάλετε από αλλοεθνείς, από ανθέλληνες και πρέπει να αντιδράσουμε με το πιο δυνατό τρόπο που μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Συνέλληνες είμαστε υπεύθυνοι για τη θέση που παίρνουμε σήμερα. Είμαστε υποχρεωμένοι και στο γένος μας, το τεράστιο αυτό γένος, το μοναδικό γένος που δημιούργησε το μοναδικό έθνος σε όλη τη γη και για τους απογόνους μας. Είμαστε υποχρεωμένοι να κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε. Και επειδή τα έχουμε όλα, έχουμε τον θησαυρό, έχουμε τον πλούτο,
Έχουμε τη νόηση, έχουμε τη στρατηγική. Το μόνο που μένει να κάνουμε είναι να ενωθούμε και μετά είναι όλα δικά μας. Δεν έχουμε τίποτα άλλο να φοβηθούμε. Το μόνο που πρέπει να κάνουμε είναι να ενωθούμε. Και πραγματικά αυτά τα οποία περιμένουν την Ελλάδα, όταν την Ελλάδα θα κυβερνάει η Ελλήνος Συνέλευσης, είπε ο Γιάννης ο Καλογερόπουλος μερικά πράγματα. Θα ήθελα να πω κι εγώ κάτι το οποίο θα γίνει άμεσα. Πέρα από την διαγραφή όλων των χρεών που θα γίνουν, όλων των πραγματικών χρεών, και όχι αυτών οι οποίοι διασπάθησαν ή έκλεψαν το ελληνικό δημόσιο, εκεί δεν τους ευχαριστούμε. Αλλά όσοι Έλληνες πολίτες χρωστάνε σε όλα τα ταμεία, σε όλες τις εφορίες και στις τράπεζες, θα μπει ένα μεγάλο χ. Και θα ξεκινήσουμε την οικονομία από την αρχή, με ίδιες συνθήκες. Εκεί που οι Έλληνες θα είναι πραγματικά κυρίαρχοι στη χώρα τους. Και δεν θα είναι κυρίαρχοι κάποιοι άλλοι αλλοεθνείς, οι οποίοι έχουν τα μεγάλα προνόμια σήμερα, όπως είναι το ΚΙΣ, το Κεντρικό Ισραηλινό Συμβούλιο, που δεν πληρώνουν φόρο και πουλάνε τα προϊόντα τους με κέρδος στη τιμή που εμάς μας κοστίζουν. Στην Ελλάδα αυτό συμβαίνει. Και επίσης, είπαμε ότι την πρώτη εβδομάδα κάθε ελληνικό φορολογικό μητρό θα εισπράξει 20.000 ευρώ. Αμέσως μετά την ανάληψη από την Ελλήνων Συνέλευσης τη διακυβέρνηση της χώρας μας. Γιατί πραγματικά τα χρήματα αυτά υπάρχουν. Δεν είναι κανενός δωρεά, είναι δικά μας και τα δικαιούμαστε. Και θα τα πάρουμε στα χέρια μας ευθύς εξ αρχής μέχρι να ξεκινήσουν τα έργα, τα 49.000 έργα τα οποία έχουν εγκριθεί από το Ταμείο των Κληρονομικών Κεφαλαίων. 2,33 για να μην έχει ποτέ πρόβλημα η Ελλάδα και να γίνει ένα πραγματικά πρότυπο ανάπτυξης και διαβίωσης των ανθρώπων. Και θα έρχονται από όλο τον κόσμο όχι μόνο να θαυμάσουν την ωραία φύση μας, αυτά που έχουμε τόσα πολλά να δείξουμε από τους προγόνους μας, αλλά να έχουν να δούνε και μια πραγματική πολιτεία που είναι από ανθρώπους για ανθρώπους, που είναι από Έλληνες για Έλληνες. Θα δείξουμε πραγματικά και θα διδάξουμε σε όλο τον κόσμο τι σημαίνει δημοκρατία και τι σημαίνει ελληνισμός. Σε αυτές τις συνθήκες, σε αυτή την κατάσταση που ζούμε σήμερα, όλοι σαν Έλληνες, είμαστε υποχρεωμένοι να πάρουμε τη θέση που παίρνουμε. Και επειδή αυτό που κάνουμε είναι τεράστιο και επειδή τα πάντα και η ύπαρξή μας ακόμα στηρίζεται σε νόμους, και οι νόμοι αυτοί ξεκίνησαν από όρκους, καλούμε όλους τους Έλληνες να δώσουν τον όρκο στον ελληνισμό. Καλούμε όλους τους Έλληνες να ορκιστούν ότι για αυτό που πρέπει να αγωνιστούν σήμερα είναι ο ελληνισμός και πρέπει να ορκιστούν στην ένωση όλων για να μπορέσουμε πραγματικά να πάρουμε την Ελλάδα στα χέρια μας. Και επειδή καλούμε όλους σας να ορκιστείτε, όσοι δεν έχετε ορκιστεί, θα έλεγα στο Γιάννη τον Καλογερόπουλο να διαβάσει τον όρκο, να καταλάβετε σε τι πρόκειται να ορκιστείτε. Γιάννη. Σας διαβάζω τα λόγια του όρκου για να γνωρίζετε ακριβώς τι είναι ο όρκος των Ελλήνων. Είναι ο όρκος του πολεμιστή. Τάσσομαι και αφοσιώνομαι εις το λόγο της ενότητος, του Πανάγαθου Άρχοντος Φωτός, με καρδιά και ψυχή συντονισμένη, στις φωτεινές δυνάμεις της ζεύξης του κράτης του νου. Και από εδώ και κάτω ξεκινάει ο όρκος. Ορκίζομαι στη συμπαντική συνειδητότητα και νομοτέλεια, ως μονάδα, στην ένωση όλων των ιερών ψυχών, όπου η δύναμή τους είναι το κοσμικό πυρ. Ορκίζομαι ως πολεμιστής ταγμένος στον ιερό σκοπό της ελευθερίας της Ελλάδος, του ελληνισμού και της ελληνικότητας απανταχού της γέας, να υπηρετώ πάντα την αλήθεια, το δίκαιο, την αρμονία, την αρετή, την αυθονία με ανιδιοτέλεια. Ορκίζομαι να προστατεύω τους συνέλληνες μου.
ορκίζομαι και τάσσομαι ολόψυχα να πολεμήσω για την εγκαθίδρυση του ελληνισμού, του σκοπού του και των αξιών του, όπου μου ζητηθεί και κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες και κόστος. Ορκίζομαι να θέτω το συμφέρον του ελληνισμού πάνω από κάθε προσωπική μου ή οικογενειακή μου επιθυμία. Ορκίζομαι να υπερασπίζομαι με κάθε δύναμή μου τα δίκαια του ελληνισμού. Ορκίζομαι να συμπαραστέκομαι και να προφυλάσσω τους συμπολεμιστές μου και κάθε Έλληνα όταν υπάρχει ανάγκη. Ορκίζομαι να πράττω πάντα σύμφωνα με το ελληνικό αξιακό σύστημα και να επιζητώ πάντα νόηση φωτός. Ορκίζομαι να είμαι ένα σώμα και ένας νους και να ενεργώ με τους συμπολεμιστές μου ομόνοα ως σφαίρα πυρός, που στο πέρασμά της κατακαίει κάθε αποστατική ενέργεια και τη μετουσιώνει σε δύναμη φωτός. Ορκίζομαι στον απόλυτο σεβασμό των ελάνιων εντολών, υγεία, κάλος, πλούτος, ισχύς, φρόνηση, σοφροσύνη, δικαιοσύνη, ανδρεία. Ορκίζομαι υπακοή στα ελάνια αξιακά πρωτόκολλα και στον πολέμαρχο και στον ιερό σκοπό και σχέδιο που εκπροσωπεί. Ο παραπάνω ιερός όρκος του πολεμιστή σφραγίζεται ενώπιον της συμπαντικής μνήμης του ενεργού ύδατος, το οποίο δέχομαι να πιω ενώπιον συνημώνων θεών και ανθρώπων. Πίνω το είδωρ τούτο και σφραγίζω τον όρκο, στη συνείδησή μου, στην ύπαρξή μου, στην οντότητά μου, στην ψυχή μου και κρυσταλλώνω τον λόγο που έδωσα στον όρκο αυτόν. Αν παραγώ τον όρκο μου, όλος ο κυταρικός ιστός του σώματός μου να διαλυθεί εις τα εξών συνετεύθη. Είναι καθαρά ελληνικός όρκος, είναι όρκος τεχνολογίας, είναι λόγια, συχνότητες, ήχοι, τα οποία τα λέμε και τα κλειδώνουμε με νερό. Δεν έχει να κάνει με θρησκεία, με Θεό, με θεούς, με τίποτα από όλα αυτά. Και όποιος είναι έτοιμος, προκαλώ δημόσια να σηκωθεί απάνω να ορκιστούμε τώρα εδώ όλοι μαζί. Από όλους, σε αυτή τη θρησκεία μας, δεν άκουσα κάτι το θρησκευτικό, γιατί είμαστε όλοι χριστιανοί ορθόδοξοι. Αυτό δεν άκουσα και έτσι. Όλοι και εσείς. Εμείς καλούμε όλους τους Έλληνες, χωρίς καμία διάκριση. Για μας δεν υπάρχουν μειονότητες θρησκευτικές. Για μας υπάρχουν μόνο Έλληνες πολίτες. Έτσι λοιπόν μιλάμε από την αρχή και λέμε, χωρίς κόμμα, χωρίς δόγμα και χωρίς χρώμα. Καλούμε όλους τους Έλληνες, ασχέτως θρησκεύματος. Δεν μας ενδιαφέρει το θρήσκευμα, αγαπητέ μου. Μπορείς να έχεις το δικαίωμα να σου ό,τι θέλεις. Εμείς καλούμε όλους τους Έλληνες. Καλώς κάνετε, αλλά να αναφέρετε πρώτα απ' όλα ό,τι λέει και το Σύνταγμά μας. Το Σύνταγμά σου σε έφερε εδώ που είσαι. Και λέει για ανεξιθρησκεία περίεργα. Ναι, αλλά αυτοί που μας κοινωνούν όπως καλώς είπατε, αυτή είναι η διάθεση. Είναι οι πρώτοι που πηγαίνουν στις τελετές. Εν πάση περιπτώσει, να μην μιλήσουμε γι' αυτό. Καλούμε όλους τους Έλληνες που θέλουν να ορκιστούν να περάσουν μπροστά. Στον όρκο του ελληνισμού, στον όρκο της ελληνικότητας,